Τι θέλεις? Η Αφροδίτη Κουκουτσάκη, επιμελήτρια του βιβλίου, είναι στην Κρήτη και μας έστειλε ένα χαιρετισμό. Τον έχει? Ναι, θα το διαβάσω. Αυτό είναι παραγωγή μεγάλη. Η Μαρία θα διαβάσει. Υπερπαραγωγή. Λοιπόν, η Αφροδίτη η Κουκουτσάκη έχει επιμεληθεί το βιβλίο και μας έστειλε το εξής συγκινητικό. Σήμερα θα ήθελα πολύ να ήμουν στην παρουσίαση του βιβλίου και να ακούσω τα σχόλια των εκλεκτών ομιλητών για ένα βιβλίο που θεωρώ ότι αξίζει τα καλύτερα, γιατί είναι ένα πραγματικό δώρο στον αναγνώστη. Επινόησα λοιπόν αυτόν τον τρόπο συμμετοχής, έστω και αν βρίσκομαι στην Κρήτη, για να καταθέσω στην κουβέντα σας λίγες φράσεις και για τη δική μου σχέση με το βιβλίο. Και ας εξηγήσω γιατί λέω σχέση και όχι εντύπωση ή κρίση ή οτιδήποτε άλλο χρησιμοποιούμε συνήθως σε τέτοιες περιπτώσεις. Χρησιμοποιούμε διάφορες εκφράσεις για να μιλήσουμε για την εντύπωση που μας έκανε ένα βιβλίο, εκφράσεις που παραπέμπουν στο μυαλό ή και στο θυμικό. Λέμε μου άρεσε, με συγκίνησε, το βρήκα ενδιαφέρον, άνοιξε δρόμο στη σκέψη μου και ούτω καθεξής. Εμένα όμως η πρώτη μου αντίδραση παραπέμπει στο συναίσθημα. Είναι ένα βιβλίο που αγάπησα από την πρώτη στιγμή που ήρθε στα χέρια μου το προσχέδιο και το οποίο διάβασα απνευστή. Και ήταν μεγάλη χαρά μου που το έβλεπα να παίρνει την τελική του μορφή σαν παιδάκι που μεγαλώνει και το αγαπάς όλο και πιο πολύ. Σαν θαλασσινίδε, θυμόμουν συχνά ότι ένα μεγάλο μέρος της τελικής του μορφής γράφτηκε κοντά στη θάλασσα, καθώς όπως μου είχε διηγηθεί ο Πέτρος, υπήρξε μια περίοδος που έπαιρνε το λάπτοπ του και πήγαινε στη θάλασσα, καθόταν στο πατάρι μιας καφετέριας, άδειας χειμώνα καιρό και έγραφε. Υπέροχη εικόνα. Το θέμα του βιβλίου και ο στόχος της έκδοσής του θα ήταν ήδη αρκετά για να κινήσουν το ενδιαφέρον του αναγνώστη. Κατά τη δική μου γνώμη, ωστόσο, το μεγάλο προτέρημα του βιβλίου είναι ο συγγραφέας του, το ήπιο και συντροφικό ήθος του και το γλαφυρό ύφος που χαρακτηρίζει όλες τις αφηγήσεις του και το οποίο θα το αναγνωρίσουν όσοι τον έχουν συναναστραφεί. Ο Πέτρος διηγείται μια οριακή εμπειρία χωρίς ποτέ να υπερβεί αυτό τον ήπιο τόνο που δεν εκβιάζει συναισθήματα, που μαλακώνει και ημερεύει τις δύσκολες στιγμές της αφήγησης με γερές δόσεις χιούμορ και τρυφερότητας, που σέβεται τον αναγνώστη και με ατόφια αυθεντικότητα, χωρίς περιττά στολίδια. Είναι κάπως σαν να τον χτυπάει φιλικά στην πλάτη και να του λέει «Εντάξει, είδες, πέρασε, όλα καλά, πάμε παρακάτω τώρα, γιατί η ζωή συνεχίζεται και είναι ακριβή για να την ευτελίζουμε με κάλπικα λόγια». Και έτσι, στην τραγικότητα των στιγμών που αφηγείται, υπάρχει πάντα ένα παράθυρο ανοιχτό, ένα δροσερό αεράκι αισιοδοξίας, αβίαστα αναδύεται μια καινούργια αποκάλυψη για να παλέψει στη δύσκολη στιγμή. Θα δυσκολευόμουν πολύ εάν θα έπρεπε να διαλέξω κάποια αποσπάσματα ως παράδειγμα αυτού του συναρπαστικού τρόπου αφήγησης. Εξάλλου, θα έχετε την ευκαιρία να ακούσετε αυτά που διαλέξουν οι ομιλητές της εκδήλωσης. Ας πω λοιπόν απλώς ότι στη διάρκεια της δικής μου συμμετοχής στην επιμέλεια του βιβλίου, κάθε τόσο έπαιρνα τηλέφωνο τον Πέτρο και τη Βέτα, έτσι ξεκάρφωτα και συχνά σε ακατάλληλες ώρες, για να εκφράσω τον ενθουσιασμό μου, τη συγκίνησή μου, τη χαρά μου εν τέλει, που συμμετείχα με κάποιο τρόπο σε αυτή την έκδοση. Είμαι σίγουρη ότι θα είναι καλοτάξιδο το βιβλίο, ελπίζω να μας κάνει κι άλλα τέτοια δώρα ο συγγραφέας του και στέλνω τις ευχές μου για ό,τι καλύτερο σε όσους συμμετέχουν σε αυτή την όμορφη εκδήλωση. Ευχαριστούμε, Αφροδίτη.